Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ωραίο καλοκαιρινό γλυκάκι. Μπορείτε να το πείτε και πάστα, έτσι, κάλλιστα μπορεί να καθίσει σε ένα τραπέζι ή και για τους επισκέπτες σας. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, θα την ζεστάνουμε και εδώ έχω 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος, σοκολάτα κουβερτούρα γάλακτος, εντάξει. Λοιπόν, εφόσον ζεστάθηκε η κρέμα γάλακτος, ρίχνουμε τις σοκολάτες μέσα και ενσωματώνουμε. Μέχρι να κρυώσει λοιπόν λιγάκι, τώρα θα πάμε να φτιάξουμε τη σαντιγί μας. 1 λίτρο κρέμα γάλακτος, 100 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 2 βανίλιες. Το χτυπάμε μέχρι να γίνει σαντιγί. Έτσι, γύρω στα 5 λεπτά. Η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Θα πάρουμε τη μισή. Θα πάρουμε από τη σοκολάτα μας που έχουμε φτιάξει και θα ενσωματώσουμε. Με κυκλικές κινήσεις πάντα. Λοιπόν, βάζουμε στο ψυγείο να σταθεί λιγάκι και πάμε να κάνουμε την επόμενη γέμιση. Σε ένα δίσκο βάζουμε ένα τσέρκι, βέβαια μπορεί να γίνει και σε ταψί αυτό, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Μέχρι να κρυώσει λίγο η κρέμα μας, θα πάρουμε μπισκότα σαβαγιάρ, εδώ έχουμε γάλα παγωμένο, εντάξει, θα βουτήξουμε. Λοιπόν, βάλαμε τα μπισκότα, τα σαβαγιάρ μας. Τώρα θα πάρουμε τη γέμιση που φτιάξαμε πριν. Το στρώνουμε καλά. Λοιπόν, και τώρα θα το βάλουμε στην κατάψυξη. Μέχρι να κρυώσει θα φτιάξουμε την άλλη γέμιση μας, γιατί θα κάνουμε 2 γεμίσεις. Πάμε τώρα να κάνουμε τη δεύτερη γέμιση. 100 γραμμάρια πάλι κρέμα γάλακτος. Θα τη βάλουμε να την ζεστάνουμε. 200 γραμμάρια λευκή κουβερτούρα γάλακτος. Λοιπόν, και εφόσον έβρασε, ρίχνουμε τη σοκολάτα μέσα. Ανακατεύουμε να λιώσει. Βλέπετε, έλειωσε και η σοκολάτα μας. Και αρχίζουμε σιγά σιγά να ενσωματώνουμε Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε θα αντιστρώσουμε καλά.
Όπως είναι, το βάζουμε στο ψυγείο στην κατάψυξη για μία ωρίτσα να σφίξει καλά για να μπορέσουμε να βάλουμε για ένα γλάσο σοκολάτας από πάνω και είμαστε έτοιμοι. Εφόσον αφήσαμε το γλυκάκι μας και έχει μείνει στην κατάψυξη για να μπορέσει να σταθεί, βάζουμε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, φουλ λιπαρά, και 300 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Λοιπόν, θα πιάσουμε να ζεστάνουμε τώρα την κρέμα γάλακτος μας για να λιώσουμε τις σοκολάτες. Λοιπόν, εφόσον ζεστάθηκε η κρέμα γάλακτος, ρίχνουμε τις σοκολάτες μέσα και ενσωματώνουμε. Λοιπόν, και εφόσον ενσωματώσαμε, έχει γίνει ένα ωραίο γλάσο, τώρα θα το αφήσουμε λίγο να σταθεί για να μπορέσουμε να το ρίξουμε πάνω στο γλυκό μας και να κάνει μια ωραία σοκολατένια κρούστα από πάνω, εντάξει. Το γλυκάκι μας έχει ήδη κρυώσει, έχει κρυώσει και λίγο η σοκολάτα μας. Πάμε σιγά σιγά. Με προσεκτικές κινήσεις θα απλώσουμε να πάει παντού. Λοιπόν, αυτό είναι το γλυκάκι μας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και τα υλικά στην περιγραφή του βίντεο. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!